Από μαρτυρίες, βέβαια, η κατεύθυνση της λάτζας με τα 20 άτομα ήταν αυτή. Το ταχύπλο είναι από δεξιά του. Τώρα, έτρεχε, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι το σκάφος που βλέπει το άλλο στα δεξιά του οφείλει να απομακρύνεται από την πορεία του και να μην περνάει από την πλώρη του, να κάνει αυτή την κίνηση. Έτσι. Οι κανόνες του Διεθνούς Κανονισμού Αποφυγής Συγκρούσεων είναι για να τηρούνται. Δεν τηρούνται οι κανόνες, θα θρηνήσουμε και άλλα θύματα. Και βεβαίως ο εγωισμός που υπάρχει στην άσφαλτο υπάρχει και στη θάλασσα. Κανείς δεν ρίχνει τη μανέτα να κόψει έστω και αν είναι δεξιά. Και από δεξιά όφιλε να προσέξει αυτό το σκάφος που περνούσε μπροστά του. Θα μπορούσε, λένε ότι ο διάβλος είναι μικρός. Δεν είναι καθόλου μικρός, μια χαρά είναι ο διάβλος. Θα μπορούσε να περάσει και να κάνει ελιγμό και το ταχύπλο. Όλοι αυτοί δεν είδε ένας τον άλλον ουσιαστικά. Δεν πρόσεξε ένας τον άλλον και έγινε αυτό το φοβερό ατύχημα. Εδώ είναι ο χάρτης του Σαλονικού. Εδώ είναι η Αίγινα, εδώ είναι η Μονή. Το ατύχημα έγινε μεταξύ Πέρδικας και Μονής. Ακριβώς εδώ, στο διάβλο. Έτσι, ο διάβλος δεν είναι ούτε ένα μίλι. Είναι περίπου 4 στάδια του μιλίου. Όποιος θέλει να ασχοληθεί με τη θάλασσα πρέπει να πάει σε μια σχολή να τον διδάξουν για τους κανόνες. Όπως σας είπα πριν, οι κανόνες είναι να τηρούνται. Αν ακολουθήσει τους κανόνες, δεν θα υπάρχει ποτέ κανένα πρόβλημα και για αυτόν και για την οικογένειά του. Έτσι. Θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός στην περιοχή που πλέει. Δεν θα πρέπει να είναι κοντά στην ακτή στα 200 μέτρα. Λέει ο κανονισμός ότι πρέπει να είναι στα 200 μέτρα και η ταχύτητά του δεν πρέπει να υπερβαίνει τους 5 κόμβους. Πρέπει οπωσδήποτε να βλέπει τους λιόμενους. Με 3 και 4 μποφόρ ένα κεφάλι δεν το βλέπουμε στη θάλασσα από μακριά. Πρέπει να είμαστε, αν τον δούμε, 200 μέτρα μακριά του. Και από την οριοθετημένη παραλία των λιωμένων με σημαντήρες θα πρέπει να είναι άνω των 100 μέτρων. Είναι κάποιοι κανόνες που πρέπει οπωσδήποτε να τηρούνται. Για να ακολουθήσει κάποιος την εκπαίδευση πρέπει να έχει συμπληρώσει το 18ο χρόνο της ηλικίας του. Πρέπει να βρει μια σχολή της αρεσκίας του, να δώσει τα απαραίτητα δικαιολογητικά και να ξεκινήσει τη διαδικασία της εκπαίδευσης που είναι πλέον υποχρεωτικά τα μαθήματα από 1η Πρώτου του 2014. Είναι 9 μαθήματα σύνολο, 3 ωριαία πρακτικά και 6 ωριαία θεωρητικά μαθήματα. Για το χάρτη που σας έδειξα πριν, για το Διεθνή Κανονισμό Αποφυγής Συγκρούσεων και άλλα πολλά τα οποία θα σας τα δείξω τώρα σε λίγο που τα δείχνουμε και εδώ στους μαθητές μας. Πρέπει να είναι τζάκετ εγκεκριμένου τύπου, θα πρέπει να έχουν ψυχρό φωτισμό. Εάν πέσει κάποιος στη θάλασσα, αυτό με το που το σπάς ενεργοποιείται και 12 ώρες έχει φως γύρω-γύρω από τον άνθρωπο στη θάλασσα. Πρέπει να έχει σφυρίχτρα και βεβαίως στο σκάφος μέσα πρέπει να έχουμε τα καπνογόνα, τα βεγγαλικά, είναι καπνογόνο άλλου τύπου, βεγγαλικό άλλου τύπου και για μένα θα πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε σε κάθε σκάφος και μηχανή εντοπισμού. Αυτό είναι το λεγόμενο EPIRB. Πρέπει όταν πέφτουμε στη θάλασσα, πέφτουμε όλοι μαζί, φοράμε τα ισοσύβια μας και κρατιόμαστε από την πλευτική συσκευή. Η πλευτική συσκευή είναι αυτό το πράγμα εδώ, η οποία έχει φωτάκι, μόλις γυρίσει και πέσει στο νερό ανάβω, σβήνει το φωτάκι και ρίχνει ένα πολύ ισχυρό φλας. Και βεβαίως κρατιόμαστε από τα χερούλια, έχοντας μαζί μας και το σύστημα εντοπισμού, το EPIRB. Αφορά το δίπλωμα ταχυπλώου, αν το πάρει στα 20 του, μέχρι τα 65 έχει δικαίωμα, είναι ενεργό το δίπλωμα. Και μετά από τα 65 μαζί με το δίπλωμα αυτοκινήτου ανανεώνεται και το δίπλωμα ταχυπλώου σκάφους.